σας παιδιά, σήμερα το κανάλι μου κάνει Q&A βίντεο και για να μην χάνουμε χρόνο πάμε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας. Πρώτη ερώτηση από John Voglis. Ποιο στρουμφάκι θα ήθελες να είσαι? Ή στρουμφίτα, το πιο λογικό. Τέλος πάντων, πάμε παρακάτω. Δεύτερη ερώτηση από Γιώργος Κουτσάκης. Κάνε Q&A. Κάνω Q&A. Τρίτη ερώτηση από πάλι Γιώργο Κουτσάκης. Τέλειο. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Τέταρτη ερώτηση και τελευταία από Pretty Papi, Πούπι, τέλος πάντων δεν ξέρω πώς το λες, εν πάση περιπτώσει Pretty Papi. Πολύ γλυκά τα σκυλάκια, μακάρι να είχα και εγώ ένα. Ευχαριστώ και να πάρεις και εσύ ένα και να το φροντίζεις πολύ. Λοιπόν, αυτές ήταν οι ερωτήσεις σας, ελπίζω μέχρι το επόμενο Q&A να έχουμε περισσότερες ερωτήσεις. Μέχρι το επόμενο βίντεο, φιλάκια!